Υπάρχουν διάφοροι τρόποι και διάφορες τεχνικές καθημερινά ακόμα να βγαίνουν τα δεδομένα εκτός εταιρείας με ασφάλεια, εφόσον υπάρχει μια ασφαλής διαδικασία και να επιτυχάνει το ίδιο σχεδόν αποτέλεσμα. Απαλλαγή από το άγχος. Αυτό είναι μια. Κυρίως κάνουν οι εταιρείες που παρέχουν υπηρεσίες cloud, μια δήλωση ότι δεν έχεις server στην εταιρεία σου, μέσα στον χώρο σου, άρα δεν έχεις και πρόβλημα με το αν θα σκάσει ο server. Σωστό από τη μία πλευρά. Από την άλλη μεριά, δεν έχεις ίντερνετ γιατί ο τάδε πάροχος αποφάσισε να κατεβάσει ρολά ή να μην μπορεί να δώσει εκείνη τη στιγμή ίντερνετ, πάλι δεν έχεις τις υπηρεσίες της στο cloud. Υπάρχουν λοιπόν, για να μην τα τρέξω όλα ένα-ένα, ίσως το μόνο που χρειάζεται να σας πω είναι για το ότι δεν απαιτείται αποκή επένδυση. Και αυτό είναι η μεγαλύτερη αλήθεια. Προτιμούν οι περισσότεροι να χρησιμοποιήσουν υπηρεσίες πάνω σε κάποια cloud εγκατάσταση, μόνο και μόνο γιατί δεν πληρώνουν από την αρχή ένα μηχανογραφικό σύστημα που θα είναι στημένο στο χώρο τους. Δεν είναι όλη η αλήθεια, γιατί ένα κομμάτι δεν το γλιτώνεις. Υπολογιστές ή κάποιο τρόπο για να μπορείς να ανοίξεις ένα browser και να μπαίνεις, χρειάζεσαι πάντα. Άρα γλιτώνεις όμως ένα ίσως σημαντικό κομμάτι του κόστους. Αυτό, τα υπόλοιπα είναι πιο λεπτομέρειες, όπου